Τι θα κάνουμε? Πάμε Λάμπρο, το ξεκίνησα. Okay. Ξεκινάμε λοιπόν. Η γνωστή τρελή. Σε μια ακόμη κατάβαση. Ελπίζω αυτή να μην είναι μοιραία για μένα. Ο Πέτρος χάθηκε κάπου στην ομίχλη. Για πάμε. Ωραίος ο Λάμπρος. Το ματιάσαμε. Το ματιάσαμε. Για να δούμε εμένα. Ο Λάμπρος θα φανεί μέσα στον ομίχλη λογικά. Εδώ είσαι ρε. Πάμε πάλι. Βγάζει ανελέητα, πάμε. Μια ακόμη απόπειρα. Έχει ομίχλη, δεν εύκολο να παρακολουθήσεις. Και εδώ έχουμε Πέτρο. Για να παρακολουθήσουμε σοου.